Σαν κρουσιά, αγαπητοί αδελφοί, μέσα στον καύσωνα του καιρού μας είναι οι μνήμες των Αγίων ή μάλλον τι το ήθελα το σαν. Σαν αληθινή δροσιά έρχονται οι μνήμες και οι ερωτές των Αγίων να δροσίσουν την ψυχή μας στον καύσωνα όχι τον αισθητό αλλά τον πνευματικό. Γιατί πάντοτε όταν ανεβαίνει ο αισθητός υδράγυρος μπορεί και συχνά ανεβαίνει και ο πνευματικός υδράγυρος. Ειδικά ο πνευματικός υδράγυρος είναι και δυσκολότερος. Η μνήμη της Αγίας Παρασκευής είναι και αυτή μια με πολύ μεγάλη δροσιά που δροσίζει τις ψυχές μας, που δίνει ελπίδα ότι ο αληθινός Θεός είναι ο Χριστός, ότι υπάρχει η αληθινή πίστη δια της οποίας ο άνθρωπος μπορεί να φτάσει σε αυτό που προσδοκά, σε αυτό που ελπίζει, σε αυτό που θέλει, που είναι ό,τι αγαθό, ό,τι υποθεί ο άνθρωπος, το αγαθό, την ειρήνη, την αγάπη, την αλληλεγγύη, όλα αυτά είναι ο Χριστός, δεν είναι τίποτα άλλο. Αυτά τα βρίσκουμε στη ζωή της Αγίας Παρασκευής σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό, γιατί βλέπουμε ότι παρόλο που ορφάνευσε από νεαρή ηλικία, στόχευσε πολύ υψηλά. Ήταν σαν ένας διητηρωτικός πύραυλος που έφυγε πάρα πολύ ψηλά στον ουρανό. Έφτασε προηγουμένως πριν να μαρτυρήσει, έγινε αιτία και αφορμή να πιστέψουν πάρα πολύ στον Χριστό. Έκανε ιεραποστολικό έργο, αφού και πριν από αυτό έγινε και οσία, ασκήθηκε οσιακά και στο τέλος μαρτύρησε μαρτυρικά. Τα χιλιάδες χρόνια που πέρασαν από τότε, από την εποχή του Αυτοκράτορος Αντωνίνου, το 140 μετά Χριστόν, δεν αλλίωσαν τίποτα από αυτό το μεγαλείο που έχει. Δεν έζησαν τη μνήμη της, δεν έζησαν την τιμή που της αποδίδουμε οι χριστιανοί. Περνάμε καιρούς κρίσεως, έτσι την ονομάζουμε, και στις γλώσσες της Ευρώπης κρίζα ονομάζεται, ελληνική είναι πάλι η λέξη, κρίζα. Με αυτή τη λέξη σχεδόν οι λαοί όλου του κόσμου παραδέχονται ότι κάτι συμβαίνει ιδιαίτερο στην Ελλάδα. Ότι η Ελλάδα περνάει μια ιδιαίτερη δυσκολία και συνήθως την αποδίδουν στο οικονομικό πρόβλημα. Όμως πολλά εμείς όλοι έχουμε ακούσει και από κήρυκες του Θείου Λόγου και από άλλους σκεπτόμενους ανθρώπους ότι δεν είναι το κύριο πρόβλημα, το οικονομικό που δημιούργησε την κρίση, αλλά ότι η κρίση είναι παράγωγο του κύριου προβλήματος. Είναι δυνατόν μια κοινωνία που δεν έχει θεμέλια να στέκεται στα πόδια της? Δεν θα έρθει η ώρα που θα σοριαστεί με ένα σεισμό? Ένα σπίτι που το θεμελιώνει στην άμμο, είναι δυνατόν και με ένα σεισμό 3,5 θα πέσει? Αυτό έγινε και στις ημέρες μας. Οικοδομήσαμε τον σύγχρονο πολιτισμό, όχι μόνο τον τεχνολογικό, γενικότερα τον σύγχρονο πολιτισμό, χωρίς θεμέλια. Ήρθε η ώρα που έγινε αυτό που ζούμε τώρα και για το οποίο όμως φαίνεται ότι δεν αισθανόμαστε ακόμα τις πραγματικές διαστάσεις. Πενθούμε και πονούμε μόνο για το οικονομικό κομμάτι της κρίσης. Δεν βλέπω να κάνουμε και την κριτική μας και εμείς, πολλούς δεσποτάδες και παπάδες, ας πούμε, να κλαίμε για το πνευματικό κομμάτι της κρίσης. Τι κάναμε εμείς μέχρι να φτάσει η κρίση? Γιατί δεν την αποτρέψαμε? Κάναμε τίποτα να μην αποτραπεί? Κατηχήσαμε τους ανθρώπους? Δείξαμε παράδειγμα, ουσιώδες παράδειγμα, ή μόνο τους σκανδαλίζαμε τους ανθρώπους? Βλέπετε ότι όλοι είμαστε συνυπεύθυνοι σε αυτό που έγινε, αλλά με έναν διαφορετικό τρόπο από ό,τι το είπε εκείνος ο πρώην υπουργός, ότι όλοι τα φάγαμε μαζί. Έχω την αίσθηση ότι πρέπει για να αρχίσει η αυτοκριτική και να έχουμε μετάνοια και να αρχίσει η επιστροφή μας σε αυτό που χάσαμε, πρέπει να μην λέμε όλοι είμαστε συνυπεύθυνοι γενικά και αόριστα. Ο καθένας να ξεκινήσει από τον εαυτό του, να πει εγώ σε τι ευθύνομαι, μπορώ να το διορθώσω αυτό για το οποίο ευθύνομαι? Αν το κάνει αυτό, ήδη ξεκίνησε η διόρθωση της κοινωνίας. Αν δεν το κάνει και λέει γενικά και αόριστα όλοι ευθυνόμαστε, δεν θα κάνει ποτέ αυτοκριτική προσωπική, δεν θα φτάσει ποτέ σε προσωπική διόρθωση και σε μετάνοια και δεν θα διορθωθεί τίποτα από την κοινωνία. Και θα μιλάμε για τα ίδια, πάντα θα λέμε τα ίδια, θα φιλοσοφούμε, θα φιλολογούμε, αλλά δεν θα διορθώνεται τίποτα.
είναι ένα χαρακτηριστικό, σε ένα χαρακτηριστικό απόσπασμα από τον Ντοστογεύσκη, από τους μεγαλύτερους λογοτέχνες του κόσμου, το Ρώσο αυτό, περίφημο Ντοστογεύσκη. Λέει εκεί, ο Στάρης ο Σιμάς πηγαίνει μια πνευματική του θυγατέρα και του λέει, «Γέροντα, αγαπώ όλο τον κόσμο, αλλά μισώ την τάδε». Και της λέει τότε ο γέροντας, ο Στάρης ο Σιμάς, «Δεν αγαπάς κανέναν από τον κόσμο, είναι ψευδέστησή σου. Αν αγαπούσες όλο τον κόσμο, θα αγαπούσες και αυτήν». Δηλαδή, ήθελε να πει ότι η αγάπη, που είναι το κυριότερο αίσθημα, το πιο δυνατό αίσθημα που μπορεί να υπάρχει στον κόσμο, ξεκινάει από την προσωπική αγάπη του πλησίον. Το ακούμε συχνά, αγαπά όλο τον κόσμο. Είναι κάτι, μια γενικότητα που ίσα-ίσα υποκρύπτει την αλήθεια ότι μισούμε συγκεκριμένους ανθρώπους ή δεν θέλουμε να τους δούμε μπροστά μας. Και αν δεν ξεκινήσει, αγαπητοί μου, η διόρθωσή μας από την αγάπη, από την αλληλεγγύη, δίπλα μας έχουμε ανθρώπους που υποφέρουν. Κάποιος δεν έχει να φάει. Κάποιος δεν έχει παρέα. Δεν έχει κανέναν δίπλα του. Να του πει μια κουβέντα καλή, να του χτυπήσει την πλάτη. Κάποιος άλλος έχει αβέβαιο μέλλον. Θα βρεθούν άνθρωποι να του συμπαρασταθούν με αλληλεγγύη, με αγάπη χριστιανική. Από εδώ ξεκινάει η διόρθωση της κοινωνίας, της κρίσης και ό,τι άλλο. Η Αγία Παρασκευή μας δείχνει άριστα αυτό το παράδειγμα, γιατί σε όλη της τη ζωή, από 12 ετών που ορφάνευσε, μέχρι τότε που έδωσε τη ζωή της για τον Χριστό, έβαλε το κεφάλι της κάτω και κόπηκε το κεφάλι της από τον Δήμιο, αφού προσευχήθηκε και παρακάλεσε τον Κύριο να προστατεύει όλους εκείνους και να τους δίδει τα προσωπικά αιτήματα και ιδιαίτερα την προστασία για τα μάτια, που προσεύχονται προς αυτήν και πρεσβεύει γι' αυτό, μας έδωσε παραδείγματα άπειρα αγάπης, προσιλώσεως, βοήθειας, αλληλεγγύης προς τους ανθρώπους. Ευχόμαστε η μνήμη της, η πρεσβεία της, η πανήγυρή της, η εορτή της εδώ στην ενορία μας, της Μελιβίας, να είναι για όλους μας ευλογία, αλλά να μην είναι μόνο ευχές εύχομαι αυτό, να κάνουμε κι εμείς αυτό που πρέπει, σαν χριστιανοί, όχι απλώς βαπτισμένοι, αλλά και συνειδητοποιημένοι, για ούτως ώστε να έχουμε και απτά αποτελέσματα στη ζωή μας και να διαψεύσουμε τις Κασάνδρες εντός και εκτός Ελλάδας που θέλουν την Ελλάδα κατεστραμμένη και διαλυμένη και τους Έλληνες να κλιμπαρούν στα πόδια τους σαν δούλοι για ένα κομμάτι ψωμί. Να το κάνουμε αυτό και αποδείξαμε ότι κάναμε σε πολλές περιπτώσεις. Θυμίζω μόνο τελειώνοντας ότι με τη βοήθεια του Θεού πάντα και το γένος μας είχε την αίσθηση της βοήθειας του Θεού. Ο ελληνικός στρατός, το ελληνικό κράτος, το 1893 κήρυξε χρεοκοπία. Το 1897, 5 χρόνια μετά, κάνει τον καταστροφικό πόλεμο με την Τουρκία, ένα τελείως καταστροφικό πόλεμο και άδικο, φταίγαμε εμείς αυτόν, καταστρέφεται τελείως, πληρώνει πάλι με δάνειο, πληρώνει η Ελλάδα στην Τουρκία επειδή ήταν επιτιθέμενη χώρα και σε 12 χρόνια ο ελληνικός στρατός από το 1897 ξαναβρίσκεται σε τέτοια αλκημότητα, σε τέτοια δύναμη που ξεκινά τους Βαλκανικούς πολέμους και διπλασιάζεται και σε πληθυσμό και σε έκταση. Λέγανε τότε οι ξένοι ανταποκριτές και οι διπλωμάτες ότι αλλιώς είχαν σχεδιαστεί στη Βαλκανική τα σύνορα και ο ελληνικός στρατός τα άλλαξε τελείως. Το ίδιο έγινε στο βορειοεμπειρικό έπος του 40, άσχετα αν ακολούθησε ο εμφύλιος και η καταστροφή και όλα τα υπόλοιπα, πάλι με δική μας επίλυση και των ξένων αλλά και με δική μας ευθύνη. Ας ακολουθήσουμε, αγαπητοί μου, τα παραδείγματα της ιστορίας και αυτά μας διδάσκουν πάρα πολλά, να αποφύγουμε τα κακά, να προσλάβουμε τα αγαθά και τα καλά και να διαψεύσουμε όλους αυτούς που θέλουν τώρα την καταστροφή μας. Δυστυχώς υπάρχουν αυτοί. Μη μας λένε συνωμοσιολόγους, αυτό το πράγμα είναι ίσα-ίσα για να τυφόμαστε ότι όλοι είναι καλοί απέναντί μας. Όχι, δεν είναι καλοί όλοι απέναντί μας, αλλά δεν είμαστε και εμείς καλοί, το ομολογούμε. Και εμείς κάναμε πολλά λάθη, συνεχίζουμε ακόμα να κάνουμε. Ευχόμαστε όμως και προσευχόμαστε με την πρεσβεία των Αγίων μας, ο Κύριος να μας ανταποδώσει όχι κακών αντί κακού που κάναμε, αλλά αγαθών, όπως ανταπέδωσε, συγχώρησε από του Σταυρού προς τους Ιουδαίους και σε εμάς, το λαό του, που είμαστε να μας ανταποδώσει την ευλογία του. Χρόνια πολλά και ευλογημένα, ιδιαίτερα στις εορτάζουσες, κυρίες και κοριτσάκια, αλλά και σε όλο το λαό της Μελιβίας, στους προσκυνητές και σε όλους τους ενορίτες. Θα κατέλθουμε τώρα στο ναό να κάνουμε την απόλυση και εκεί θα μοιραστεί και από το κλασίδι.